Και για πες μας λίγο τώρα που είσαι εδώ πέρα, ας πούμε, αρχηγός στη φυλακή. Τι συμβαίνει, δηλαδή, εσύ τι κάνεις εδώ μέσα, είσαι αρχηγός? Τι να σου πω, όλα είναι πολύ δύσκολα στη φυλακή. Εμένα η ιστορία μου ξεκινάει 10 χρόνια πριν. Μικρό παιδί. Εντάξει, πέρασα πολλά σε αυτή τη ζωή, ρε παιδί μου. Πήρα και εγώ το στραβό δρόμο, καταλαβαίνεις, οικογενειακές καταστάσεις δύσκολες, προβλήματα πολλά. Το εύκολο χρήμα, καταλαβαίνεις. Ποιος δεν το θέλει αυτό. Είναι εύκολο χρήμα. Ναι. Πλέον όπως έχει γίνει η κοινωνία, πρέπει να δουλεύεις πολλές ώρες και να μην έχεις ζωή. Εγώ προτιμήσα να έχω ζωή και να μην δουλεύω πολλές ώρες. Τι να κάνω, η ιστορία μου ξεκίνησε, ήμουν 15 χρονών, 10 παιδιά από τη γειτονιά του Γκίζη. Η γειτονιά αυτή, εντάξει, σε αυτή τη γειτονιά πέρασα πάρα πολλά, πολλοί φίλοι. Οι μισοί καταστράφηκαν βέβαια, γιατί αυτοί έχουν μάθουν κάτι νέα τους, άλλοι φυλακή, άλλοι στον δρόμο. Άλλοι έχουν πεθάνει. Εντάξει, τουλάχιστον είμαστε δεμένοι κάποτε. Στα 15 μου με πιάσανε για μια ληστεία σε ένα σπίτι. Είμαστε κάτι παιδιά, υπήρχε μια συμμορία. Αυτά που ακούγεται για τη συμμορία, εγκίζερς και αυτά δεν ισχύουν, φίλε μου. Αυτά καμία σχέση. Κάτι παιδιά από τη γειτονιά. Είμαστε απλώς εφημερίδες, καταλαβαίνεις τώρα. Θέλουν να πουλήσουν βιλάδες και θα πιάσουν τα φτωχά παιδιά της γειτονιάς. Δεν πιάνουν τα παιδιά ενός δικηγόρου, ενός μεγαλογιατρού, εμάς θα πιάσουν. Με πιάνουν στα 15, με πάνε μέσα στο τμήμα. Εντάξει, τι να κάνω, μπαίνω μέσα. Μου λέει δώσε μας λέει, τους άλλους, τους αφήσουμε να φύγεις. Δεν είχα καταλάβει ότι ο Αντώνης δεν δίνει κανένα ποτέ. Εδώ να πούμε λίγο το όνομά σου. Είσαι ο Μέγας Χουάν Αντώνιο Σιγκάλ. Έτσι σε λένε στην Κολομβία. Σιγκάλ, όπου έζησες και έκανες τη μεγαλύτερη περιουσία σου. Ήταν μετέπειτα, βέβαια, μην βιάζεσαι. Θα τα πω μετά αυτά. Στην Κολομβία είχα πάει μετά 23 χρονών. Ναι, Σιγκάλ ή Τσικαρίτο είναι το ψευδόνυμο μου στη γειτονιά του Γκίζη. Τσικαρίτο. Καταλαβαίνεις που λες λοιπόν για να πάμε στο επακόλουθεν. Στο επακόλουθεν να πούμε το προηγούμενο. Πιάνω στα 15 και μου λέει η μπάτσα γνωστά που κάνω, μου λέει δώσε μας αυτούς, τους αφήσουμε ελεύθερους. Τους λέω παιδιά δεν γίνεται. Εγώ έχω γεννηθεί επαναστάτης, δεν μιλάω κανέναν. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί ξύλο είχα πάει 15 χρονών παιδάκι. Καψίματα, σφαλιάρι στη μούρη, κλωτσίδια, αναποδογυρίσματα πάνω στο τραπέζι. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Τίποτα δεν έδωσε. Μέχρι που είπε ένας προϊστάμενος στην ασφάλεια να είναι καλά, έχει φάει τόσο ξύλο που πρέπει να έχει χαζέψει, αφήσει τον. Και αναγκαστικά, εντάξει, με λυπηθήκανε κι αυτοί και με αφήσανε να πούμε και βγήκα. Μετά βγήκα, που βγήκα δηλαδή με εγγύηση, πλήρωσε ένας φίλος μου την γειτονιά να πούμε. Έδωσε και αυτός κάποια λεφτά και βγήκα να πούμε. Τίποτα. Εντάξει, βέβαια δεν πήρε φράγκο να πούμε, γιατί κάποιοι λένε ότι το έδωσε, ότι του ζητούσα συγγνώμη. Φράγκο δεν πήρε και μόνο που με έβγαλε, ενώ μπορούσα να το στείλω 2-3 χρονάκια μέσα. Φράγκο δεν πήρε. Να λέγω τώρα απλώς λέω τις αλήθειες, δεν έχω να φοβηθώ τίποτα. Εγώ θα φάω τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής μου, οπότε. Μετά, 17-18 χρονών, σωρία ληστείων και αυτά. Ποτέ δεν έπλεξα με πρέζα, ποτέ με πρέζα. Ποτέ. Με πρέζα ποτέ δεν είχα μπρέξει, ρε παιδί μου, και όλα αυτά. Διότι, εντάξει, η πρέζα είναι κάτι το οποίο δεν είναι για μένα, ποτέ ναρκωτικά. Πάνω απ' όλα ήμουν κλέφτης, αλλά καθαρός, παιδί μου. Δηλαδή, όταν πήγαινα, ήθελα να ήμουν επαγγελματίας ληστείες και αυτά. Κοκαίνη όμως έχεις κάνει το μεγαλύτερο καρτέλ στην Κολομβία. Εντάξει, στην Κολομβία αυτά έγιναν μετά, τα επακόλουθαν. Γιατί είπες για ναρκωτικά, γι' αυτό ανέφερες. Τα επακόλουθαν, μην βιάζεις, τα επακόλουθαν. Το σου πω εγώ τώρα. Έχεις να μου μιλήσει εμένα τώρα, να μιλάς εσύ, τα επακόλουθαν. Και μου λες, γίνεται ιστορία, ρε παιδί μου, και όλα αυτά να πούμε. Και σε κάποια φάση, τι να γίνει, με πιάνουν πάλι το 85-86 για κατοχή λέει κοκαίνης. Από πού και ως πού να πούμε. Κάποιος μου έδωσε ρε παιδί μου και όλα αυτά. Από πού και ως πού σε πιάσανε ή καταλαβαίνεις? Από πού και ως πού η κοκαίνη να πούμε. Όχι από πού και ως πού σε πιάσανε. Όχι, να καταλαβαίνεις τα λεγόμενα. Τέλος πάντων, τους λέω ρε παιδί μου, εντάξει, τους λέω τι έγινε και όλα αυτά. Τότε είχα συνηθίσει εγώ, δεν ήμουν πρωτάρης να πούμε, εντάξει, και φάπες είχα φάει και όλα μες στο τμήμα. Είχα συνηθίσει ρε παιδί μου και όλα αυτά. Εντάξει, τους λέω μάγκες, δεν βγάζω κουβέντα. Τέλος πάντων, για να μην τα λέμε και όλα αυτά ρε παιδί μου, είχα κάνει και ένα παιδί να πούμε στο Εκουαδόρ. Λέω θα να προστατεύσω το παιδί μου σε ένα αεροπλάνο να μπει αμέσως και η γυναίκα μου να προστατεύεται. Και θα σας αποκαλύψω εγώ ρε παιδί μου. Κάτι λέει ότι είχες κάνει παιδί και στη Βραζιλία. Κοίτα, στη Βραζιλία δεν είχα κανένα παιδί, ρε παιδί μου. Απλώς ήρθε μία να πούμε, ξέρεις τώρα που μπορούσαμε καλά πάνω στην πρέζα μας, πάνω στο γλέντι μας και αυτά. Την άφησα έγκυος και μετά με τρέλανε να πούμε. Αντώνη, το έλα γρήγορα, το παιδίσουν εδώ. Και από φαβέλες και αυτά τα κέρδη, εγώ φαβέλες και τρελός. Με ψάχναν όλοι οι φαβέλες να πούμε. Τέλος πάντων δεν δίνω κανένα, τρώω 3 χρόνια μέσα. Πρώτη μου φυλακή ήταν Σαν Κουεντίν, να πούμε, Καλιφόρνια.
της πουτάνας εκεί πέρα και όλα αυτά. Ξύλο, μαύρη, βιασμοί, δολοφονίες. Νόμιζα ότι η ζωή μου είναι μια αμερικάνικη ταινία να πούμε, φτιαγμένη από ένα λάθος σκηνοθέτη. Τι να κάνω και όλα αυτά να πούμε. Πάλεψα εκεί πέρα. Γράμματα οι φίλοι μου από τον Κίζη, Αντώνη Γερά, κράτα θα σε σώσουμε. Γράμματα από Μαρέτσι, από βίντεο χόμπι, από παντού, από όλη η γειτονιά, από όλα τα μαγαζιά. Γι' αυτό με κράταγε ζωντανό. Το Σκατζόκυρο νομίζω και γράμματα. Και από το Σκατζόκυρο γράμματα πολλά. Και σουβλάκια δώρο και τέτοια. Σουβλάκια δώρο, ρε παιδί μου, ποτέ δεν φτάνανε. Κάτι αυτό το θυμάμαι, εγώ το ξεχνάω το σφυλάκι, ποτέ δεν φτάνανε. Τέλος πάντων, αποφυλακίζω μετά από 3 χρόνια, βγαίνω. Λέω, Αντώνη, έβλεπα ένα όνειρο σαν αυτό που είχε δει να πούμε ο Αλ Πατσίνο στο Σημαδεμένο, ας πούμε. Ο κόσμος είναι δικός μου. Γυρνάω Ελλάδα, μαζεύω 5-6 κυζιοτόπουλα να πούμε χωρίς μέλλον. Τους βάζω να πούμε, κάνουμε 1-2-3 οργανώσεις κατηληστίες. Κάποια στιγμή, ρε παιδί μου, αρχίζουμε να δικτυωνόμαστε, φτιάχνουμε συνδικάτα και όλα αυτά. Αρχίζετε και νιώθετε κάποιοι. Τότε που Νιώθουμε αρχίζετε και νιώθετε κάποιοι. Αυτό ακριβώς. Τα λες ωραία. Νιώθουμε κάποιοι να πούμε. Λοιπόν, και αφού δικτυωνόμαστε όλα αυτά, μετά μπήκαν στη μέση άλλα δεδομένα. Μπήκε το FBI, μπήκε η CIA, μας παρακολουθούσαν, κοργοί. Εντάξει, ήμουν ένα μεγάλο όνομα να πούμε. Πήγαινα στην Αμερική, ταξίδευα, έφερνα τόνους ηρωές. Δεν είσαι παράπονο. Όχι, δεν έχω παράπονο. Έζησα μια ζωή πάρα πολύ καλή. Ας πούμε, μια ζωή που λίγοι άνθρωποι τη ζουν. Απλώς είχα τους κινδύνους μου, οπλοφορούσα συνέχεια και όλα αυτά. Καταλαβαίνεις να πούμε. Μεγάλο μούτρο δηλαδή. Μεγάλο μούτρο. Ήμουνα, τότε με φωνάζανε και το μούτρο. Ή ο μούτρα θα αλλιώς. Τέλος πάντων, κάνουμε ιστορίες και όλα αυτά. Αναποκατεβάζω κυβερνήσεις. Ήμουνα μέσα σε πολλά πράγματα, ρε παιδί μου, και όλα αυτά να πούμε. Κάποια στιγμή κάποιος ήταν να με φάει από τη συμμορία της γειτονιάς. Τα παιδιά που ξεκινήσαμε μαζί, ρε παιδί μου, τα παιδιά που νομίζω ότι το έμαθα. Για ποιο λόγο δηλαδή. Γιατί ανέβαινα πάρα πολύ και αυτό είναι κακό. Δεν χρειάζεται να ανεβαίνει εσύ μόνο. Θέλουν και κάποιοι να ανεβαίνουν μαζί σου, αλλά δεν γινόταν έτσι. Εγώ ξεκίνησα τα πάντα, εγώ πήρα τις ευθύνες. Εγώ τρώγα το ξύλο στην αστυνομία. Τέλος πάντων, μια μέρα με δίνει κάποιος, και ενώ με δίνει ρε παιδί, με έρχονται στο σπίτι μου, δεν ξέρω αν στέκανε μαζεράτη ή τα ακριβά αμάξια ή οι πόρνες πολυτελείας. Με στον Κίζι, ναι, μπορεί να φαινόταν λίγο διαφορά. Δεν ήταν στον Κίζι μας τώρα, αυτό ήταν προδροσιά να πούμε. Με συλλαμβάνουν και μου λέει ή θα καταδώσεις αυτούς που σου έχουν. Για τρίτη φορά σου ζητάνε να καταδώσεις. Για τρίτη φορά όμως, τρίτη φορά δεν νομίζω αν θα ήταν δώρα από τις πίτσες. Απλώς το λέω για να γελάσουμε και λίγο. Αλλά δεν ήταν καμία δώρα. Ο Αντώνης δεν δέχεται, δεν θέλει δώρα. Τίποτα δεν καταδίδω κανένα. Κάθομαι άλλα 3 χρόνια, βγαίνω. Είδα κάποια προβλήματα ότι κάποιος είχε ανεβεί σε σχέση με μένα, είχε κάνει κάποια παρατράγουδα. Εντάξει, αυτά που λένε για το φόνο ότι εγώ το σκότωσα με κάτι δικούς μου δεν ισχύουν αυτά. Δεν ισχύουν καθόλου. Τέλος πάντων, φτάνω σε ένα σημείο ρε παιδί μου και ήξερα ότι κάποιος θα με πιάσει στο FBI και όλα αυτά ρε παιδί μου. Εντάξει, είχα προβλήματα με κάτι άλλα παιδιά, με κοινωνούσαν κάτι γυναίκες στο Εκουαδόρ, κάτι διατροφές και τέτοια. Φράγκο δεν έδινα, τους πήρα ένα σπίτι, οι γυναίκες είναι αχάριστες, καταλαβαίνεις τώρα. Αυτή δεν είχε να φάει ένα μογκόλι, ήταν. Ισχύει, συγγνώμη να σου κάνω μια απάντηση στο πέρα. Ισχύει ότι ο Βραζιλιανάκη είχε γίνει μεγάλος ποδοσφαιριστής, να το θέσει στην Ελλάδα. Εντάξει, θέλω να μιλήσω. Ο Ροναλντίνο δεν είχε αποδεχτεί ποτέ τον πατέρα του. Ποτέ, ό,τι και αν έχω κάνει, νομίζω ότι δεν είχε αποδεχτεί ποτέ ότι χάρη σε μένα πήγε και μπάλα, χάρη σε μένα έτρωγε, χάρη σε μένα. Ο Ρόνι Σιγαλίνιο εννοείς. Ο Ρόνι Σιγαλίνιο, ναι, ο γνωστός αυτός και μη εξαιρεταίος. Τώρα παίζει στη Βραζιλία, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία όλα αυτά. Τέλος πάντων με πιάνουν, μου κάνουν κάτι ιστορίες και όλα αυτά να πούμε. Μου φυγαδεύουν κάτι φίλοι μου από το Σκατζόκυρο, κάτι άλλοι γνωστοί να πούμε. Σε βάζω νομίζω κάποιος στο αμπάρι με τους γύρους. Στο αμπάρι με τους γύρους και όλα αυτά. Τέλος πάντων γίνεται μια στραβή, ξεφεύγω για 2-3 μήνες σε διάφορα μέρη δικά μας και όλα αυτά. Και κάποια στιγμή έρχεται το FBI με πιάνει και μου λέει απειλώ την οικογένειά σου και όλα αυτά. Ή μα σου ζήνεις ή όχι να πούμε. Δεν τους έδωσα και αυτό ήταν ως κατάληξη να φάω 35 δις ισόβια. Για μένα δεν υπάρχουν πια άσπρα άλογα και ωραίες γυναίκες. Υπάρχει μόνο ένα κελί. Αποφάσισα ότι εδώ θα φάω τη ζωή μου. Δεν πειράζει όμως, ό,τι έζησα. Πάνε οι ωραίες μέρες. Τώρα θέλω να πω στα νέα παιδιά, επειδή κάνω και μαθήματα διδασκαλία στους νέους κρατημένους, να μην μπλέκουν με όλα αυτά. Καλύτερα να δουλεύουν για το μεραγάματο παρά όλα αυτά. Αν και βέβαια η ζωή είναι τόσο γλυκιά με αυτά που έζησα. Παιδιά από εδώ από εκεί, τάσερνα, τα γεν. Ξέκανα παιδιά, Ουρουγουάη, Παραγουάη. Τα άφηνα, δεν ξέρω να πει στον πατέρα του. Ναρκωτικά, ξύλο περαστικούς, μαχαιρώματα να πούμε σε διάφορους άλλους στη γειτονιά και όλα αυτά. Εντάξει, ωραία σκηνικά, ωραία σκηνικά. Τώρα η ώρα σου, ας πούμε, ευχάριστα. Έβραζε το αίμα, ρε παιδί μου, έβραζε το αίμα. Μαχαίρωνα και νιώθα μια έγκλαψη, να πούμε, τι να σου πω ρε μας τώρα, γιατί δεν μου έρχεται να πούμε, μια τρέλα μες στον εγκέφαλο, ρε παιδί μου. Μα τι να καταλάβω εγώ, λέει, και να μου πεις εγώ. Αυτό σου λέει, έχει κάνει το μόκος τότε, λοιπόν, και που λες, εντάξει. Αυτά είχα να σου πω μας τώρα, για μισό λεπτάκι. Όσον αφορά την ταινία που είναι να γίνει για το όνομά σας. Ναι.
Με το σκηνοθέτη Θα δω. δεν μιλήσει. Μίλησα με τον σκηνοθέτη και με τον ηθοποιό, του είπα κάποια πράγματα για τη ζωή μου. Είναι πολύ καλό, δεν θέλω να αποκαλύψω το όνομά του, θα γίνω κινηματογράφο. Βέβαια τα λεφτά αυτά που λένε για να τα πάρω θα πάνε από παιδιά που έχω κάνει μισό λεπτάκι λίγο. Πάρε τηλέφωνο. Εντριβιασιόν. Σκύπε Λυσνή, Ρόντιν. Ρώσι Γιασιόν. Λαέσνη. Behältsen wir das. Er behalten. Sie behalten die Behalten. Sie haben wir. Αλέχα Αλή Σαλάμ. Ένας φίλος μου, ωραία και αυτό. Αραβάς. Αραβικά μιλούσα νομίζω. Διάφορες γλώσσες, Φιλαράκι, πολύ καλό και αυτό σε άλλη φυλακή. Εντάξει, μιλάμε μεταξύ μας. Ποιος θα πεθάνει πρώτος. Να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα. Λοιπόν, σου ευχαριστώ φίλε μου, να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Και εγώ να είσαι καλά και εσύ, η οικογένειά σου και μακριά παιδιά, μακριά. Να είσαι καλά. Βίβα Αγγίζη. Βίβα. Και να το ρε φίλε, τι γράψε.